Ποιες είναι οι κατηγορίες μετεγραφών και μετακινήσεων? Έχουμε 4 κατηγορίες μετεγραφών. Την πρώτη κατηγορία με οικονομικά και κοινωνικά κριτήρια, την δεύτερη κατηγορία που αφορά φοιτητές που έχουν αδερφό που σπουδάζει, αδερφό φοιτητή, έχουμε την τρίτη κατηγορία που είναι οι ειδικές μετεγραφές και την τέταρτη κατηγορία οι κατεξαίρεση μετεγραφές. Ποιοι είναι οι δικαιούχοι μετεγραφής ή μετακίνησης? Είναι όσοι έχουν εισαχθεί στο Πανεπιστήμιο με τη διαδικασία των πανελλαδικών εξετάσεων από ΓΕΛ ή ΕΠΑΛ, καθώς και με τη διαδικασία των επανελληπτικών εξετάσεων. Είναι οι επιτυχώντες με τη διαδικασία του 10%, είναι όσοι έχουν μπει στο Πανεπιστήμιο με τη διαδικασία του 5% των ειδικών παθήσεων, είναι οι Έλληνες πολίτες μουσουλμανικής μειονότητας που έχουν μπει στο Πανεπιστήμιο σε ποσοστό καθ' υπέρβαση του αριθμού των εισακτέων και οι έχοντες την κυπριακή καταγωγή που έχουν εισαχθεί στο Πανεπιστήμιο σε ποσοστό καθ' υπέρβαση του ποσοστού των εισακτέων. Ποιοι δεν δικαιούνται μετεγραφή ή και μετακίνηση? Είναι όσοι έχουν υπερβεί τον κανονικό χρόνο φοιτησης, είναι όσοι έχουν πάρει ήδη μετεγραφή ή μετακίνηση, είναι όσοι έχουν διακόψει την φοιτησή τους και για όσο χρόνο διαρκεί η διακοπή της φοιτησής τους, είναι οι αθλητές που έχουν εισαχθεί με διακρίσεις, είναι τα τέκνα Ελλήνων εξωτερικού καθώς και οι αλλοδαποί. Ποιες είναι οι προϋποθέσεις μετεγραφής για τις δύο πρώτες κατηγορίες? Αρχικά, τα τμήματα να είναι αντίστοιχα όπως αυτό ορίζεται στον τελευταίο πίνακα αντιστοιχειών και δεύτερον, η βάση του 2.750, που σημαίνει πρακτικά ότι ένας φοιτητής που έχει συγκεντρώσει 13.000 μόρια και σε αυτό προσθέσουμε το 2.750, σημαίνει ότι ο φοιτητής δεν μπορεί να πάρει μετεγραφή σε τμήμα που έχει περισσότερα από 15.750 μόρια. Πώς γίνεται η μοριοδότηση για την πρώτη κατηγορία των οικονομικών και κοινωνικών κριτηρίων? Σχετικά με τα οικονομικά κριτήρια, έχουμε την εξής μοριοδότηση. Αν το κατακεφαλήν εισόδημα είναι κάτω από τις 3.000 ευρώ, τότε ο φοιτητής λαμβάνει το μέγιστο που είναι τα 6 μόρια. Αν κυμαίνεται το κατακεφαλήν εισόδημα από 3 έως 6.000 ευρώ, τότε τα μόρια είναι 4. Αν είναι από τις 6 έως τις 9.000 ευρώ, τότε έχουμε 3 μόρια και αν το κατακεφαλήν εισόδημα είναι από 9 έως 12.000 ευρώ, τότε ο φοιτητής λαμβάνει 2 μόρια. Για παράδειγμα, αν έχουμε μια τετραμελή οικογένεια που έχει οικογενειακό δηλωθέν εισόδημα 40.000 ευρώ, αυτό σημαίνει ότι αν το διαιρέσουμε δια 4 που είναι τα μέλη της οικογένειας, βγαίνει 10.000 ευρώ το κατακεφαλήν εισόδημα. Δηλαδή βρίσκεται ανάμεσα στις 9 έως τις 12.000 ευρώ. Και τότε ο φοιτητής λαμβάνει 2 μόρια. Αυτά θα αθροιστούν με τα μόρια από τα κοινωνικά του κριτήρια και τελικά ο φοιτητής θα συγκεντρώσει ένα σύνολο μορίων και θα διεκδικήσει τη μεταγραφή του. Η μοριοδότηση για τα κοινωνικά κριτήρια είναι αν ο φοιτητής που κάνει αίτηση για μεταγραφή είναι ορφανός από 2 γονείς, παίρνει 5 μόρια. Αν είναι ορφανός από 1 γονέα, παίρνει πλέον 3 μόρια σε σχέση με 2 που έπαιρνε στο παρελθόν. Αν είναι μέλος πολύτεκνης οικογένειας, παίρνει 3 μόρια προσαυξημένα κατά μισό για κάθε τέκνο το οποίο είναι κάτω των 25 και δεν έχει παντρευτεί. Αν ο φοιτητής είναι μέλος τρίτεκνης οικογένειας, τότε λαμβάνει 3 μόρια προσαυξημένα κατά μισό για κάθε τέκνο της οικογένειας που είναι άγαμο και κάτω των 25. Και αν ο φοιτητής είναι μέλος της οικογένειας που στην οικογένεια υπάρχει άτομο με αναπηρία άνω του 67%, τότε λαμβάνει πλέον 2 μόρια σε σχέση με το 1 μόριο που έπαιρνε στο παρελθόν. Τέλος, άνω ετών είναι τέκνο άγαμο γονέα, λαμβάνει 2 μόρια. Αυτό φυσικά δεν αφορά τα διαζευγμένα ζευγάρια, γιατί μερικές φορές γίνεται παρανόηση. Ποιο είναι το ποσοστό των μετεγραφωμένων στην πρώτη κατηγορία των οικονομικών και κοινωνικών κριτηρίων? Το ποσοστό αυτό ορίζεται στα 15% επί του αριθμού των εισακτέων. Δηλαδή, αν μια σχολή έχει 200 εισακτέους, υποχρεούται να πάρει 30 άτομα μετεγραφή. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι οι φοιτητές συγκεντρώνουν τα μόρια τους από κοινωνικά και οικονομικά κριτήρια, τίθενται σε μια φθήνουσα σειρά και στη συνέχεια οι 30 πρώτοι είναι αυτοί που έχουν πάρει τη μεταγραφή. Ένας φοιτητής λοιπόν που έχει συγκεντρώσει 7 μόρια, 6,5 μόρια έχει πάρει μεταγραφή, ενώ ένας άλλος που έχει συγκεντρώσει 3 μόρια, 3,5, 4 μόρια δεν έχει πάρει μεταγραφή. Τα μόρια αυτά δεν σχετίζονται με τα μόρια εισαγωγής, δηλαδή τα μόρια που έχει συγκεντρώσει ο φοιτητής από τις πανελλαδικές του εξετάσεις. Τι ισχύει για τη δεύτερη κατηγορία
που αφορά όσους έχουν αδέρφια φοιτητές. Ο ετών μετεγγραφής θα πρέπει να έχει αδερφό που σπουδάζει. Επίσης, θα πρέπει αυτός που κάνει αίτηση για μετεγγραφή να βρίσκεται στο πρώτο έτος φοιτησης. Εκτός αν είναι τρίτεκνος ή πολύτεκνος, που μπορεί να κάνει αίτηση για μετεγγραφή πλέον σε οποιοδήποτε έτος φοιτησης. Θα πρέπει να έχει αδερφό που σπουδάζει σε διαφορετική περιφερειακή ενότητα από αυτόν και διαφορετική περιφερειακή ενότητα από τον τόπο μόνιμης κατοικίας της οικογένειας. Η ιδέα δηλαδή είναι τα 3 σπίτια να γίνουν 2, που σημαίνει πρακτικά ότι αν η οικογένεια έχει τόπο μόνιμης κατοικίας στη Θεσσαλονίκη, το πρώτο παιδί έχει περάσει στη Θεσσαλονίκη και το δεύτερο παιδί περνάει στα Γιάννηνα, τότε αυτό από τα Γιάννηνα δεν μπορεί να χτίσει στη Θεσσαλονίκη. Ενώ αν η οικογένεια μένει στη Θεσσαλονίκη, το πρώτο παιδί έχει περάσει στα Γιάννηνα και το δεύτερο παιδί έχει περάσει στη Ρόδο, τότε αυτό από τη Ρόδο μπορεί να έρθει στη Θεσσαλονίκη ή να πάει στα Γιάννηνα εφόσον υπάρχει αντίστοιχο τμήμα. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι δεν υπάρχει ποσοτικός περιορισμός, που σημαίνει ότι αν είμαστε δικαιούχοι για τη μετεγγραφή, δεν μπαίνουμε σε καμία διαδικασία μοριοδότησης όπως ίσχυε στην προηγούμενη κατηγορία των οικονομικών και κοινωνικών κριτηρίων. Και τέλος, στην κατηγορία αυτή πρέπει να ξέρουμε ότι αυτό που έχει αλλάξει είναι το κατακεφαλήν εισόδημα, το οποίο δεν πρέπει να ξεπερνά πλέον τις 17.500 ευρώ, ενώ στο παρελθόν το όριο αυτό ήταν στα 12.500 ευρώ. Ποιες περιπτώσεις υπάγονται στις ειδικές κατηγορίες? Στις ειδικές κατηγορίες υπάγονται ορισμένες εξαιρετικές περιπτώσεις. Αυτές είναι τα τέκνα των θυμάτων της τρομοκρατίας, τα τέκνα στελεχών των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας που τραυματίστηκαν θανάσιμα κατά τη διάρκεια της υπηρεσίας τους, άτομα τα οποία έχουν αναπηρία 67% και άνω, κρατούμενοι σε καταστήματα κράτησης της χώρας, φοιτητές που έχουν κυπριακή καταγωγή, φοιτητές Έλληνες πολίτες μουσουλμανικής μειονότητας και κληρικοί που έχουν οργανική θέση εφημέριου και φοιτούν σε ένα ιερατικό τμήμα, μπορούν να πάρουν μετεγγραφή σε ένα άλλο ιερατικό τμήμα αντίστοιχο που βρίσκεται στην πλησιέστερη περιφερειακή ενότητα του τόπου της οργανικής τους θέσης. Ποιοι ανήκουν στην κατηγορία των κατεξαίρεση μετεγγραφών ή μετακινήσεων? Είναι μια πολύ ευρεία κατηγορία και αφορά σοβαρές και τεκμηριωμένα εξαιρετικές περιπτώσεις. Ορισμένα παραδείγματα είναι οι σοβαρές παθήσεις φοιτητών ή μελών της οικογένειας του φοιτητή, που δεν υπάγονται στην κατηγορία των αναπηριών 67% και άνω. Θάνατος συγγενούς πρώτου βαθμού εξαίματος σε ευθεία γραμμή ή β' βαθμού εξαίματος σε πλάγια γραμμή, ο οποίος επήλθε εντός ενός έτους πριν την υποβολή της αίτησης για χορήγηση κατεξαίρεση μετεγγραφής. Τρίτον, κυοφορούσες φοιτήτριες. Τέταρτον, φοιτητές οι οποίοι έχουν υποστεί σωματική ή ψυχική βλάβη. Όπως είπαμε, η κατηγορία είναι ευρεία ιδιαιτέρως, οπότε κατατίθεται το αίτημα, το οποίο μπορεί να είναι εξαιρετικό, μοναδικό και πολύ διαφορετικό από τα άλλα, και τότε θα συνέλθει η Επιτροπή και θα αποφασίσει.